συγχαρητήρια για την κατάκτηση του πρωταθλήματος. Ολοκληρώθηκε αισίως η δεύτερη σεζόν του πρωταθλήματος του Πάπτου Ρογαθίσματος με τον καλύτερο τρόπο για την ομάδα του Απόλλωνα. Θέλω το δικό σας σχόλιο. Πράγματι, για μας τελείωσε με τον καλύτερο τρόπο. Ξεκινήσαμε το πρωτάθλημα εμείς λίγο νοθρά. Δεν είμαστε τόσο ομάδα, δεν παίζαμε ομαδικά. Και όσον περνούσαν οι αγώνες, είμαστε πιο ομάδα. Στο τέλος της ημέρας είμαστε ομάδα, παίζουμε ομαδικά και μέσω της ομαδικότητας ήρθαν τα αποτελέσματα. Δηλαδή στην κατάλληλη στιγμή εφορμαριστήκαν όλοι οι παίχτες. Ένα σχόλιο για τις υπόλοιπες ομάδες που αγωνίστηκαν στο φετινό πρωτάθλημα. Τουλάχιστον οι τρεις που είναι τέσσερις, εγώ θεωρώ ότι είμαστε σχεδόν εισάξιες. Δηλαδή είναι λεπτομέρειες οι διαφορές μας. Δεν μπορώ να πω εγώ ότι τους Νικόσια Τιμρόλερ έχουμε τους εύκολα ή τον Ήφαιστο Λεμεσού έχουμε τον εύκολα. Πρέπει να δρώσουμε στο γήπεδο για να κερδίσουμε. Ένα σχόλιο σας για τον θεσμό του κυπέλλου που θα ξεκινήσει το επόμενο διάστημα. Το κυπέλλο είναι ένας ξεχωριστός αγώνας, ένα νοκάουτ. Ενώ πως τα play-off μπορώ να πω κάτι, οι ομάδες είναι ίδιες, οι πιο φορμαρισμένοι νομίζω να το πιάει το κυπέλλο. Δεν μπορώ να προβλέψω εμείς να είμαστε ή κάποιοι άλλοι. Από ό,τι σου προείπα, είναι λεπτομέρειες οι διαφορές των ομάδων. Βλέπεις τα σκορ στενά. Όλοι οι αγώνες, στενά τα σκορ. Και ένα σχόλιο για την επόμενη αγωνιστική περίοδο. Τι να περιμένουμε από τον Απόλλωνα? Εμείς στην επόμενη χρονιά υπολογίζουμε να είμαστε ακόμα καλύτεροι, γιατί φέτοι εντάξαμε τουλάχιστον 4 νέους παίχτες που δεν βοηθήσαν ιδιαίτερα, γιατί ήταν καινούργιοι παίχτες του χρόνου, θα είναι έμπειροι παίχτες. Οπότε θα είμαστε ακόμα καλύτεροι και έχουμε και πιο πολλά παιχνίδια. Τα παιχνίδια κάνουν τη διαφορά. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά.